σκέφτεσαι να βάλεις κουρτίνες ή ρόλερ, άκου αυτά τα 3 λάθη που θα σου γλιτώσουν χρόνο, χρήματα και ταλαιπωρία. Γιατί υπάρχουν 2 τύποι πελατών. Αυτοί που έρχονται με φωτογραφίες και αυτοί που λένε «Έλα μωρέ, ένα μικρό παραθυράκι έχω, δεν βαριέσαι». Μάντεψε ποιοι είναι αυτοί που μας εκπλήσουν κάθε φορά. Ξεκινάμε με το πρώτο λάθος, όπου είναι οι διαστάσεις. Η φράση που ακούμε πολύ συχνά «Έλα, ένα κλασικό παραθυράκι». Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει κανένα κλασικό παράθυρο. Έχουμε πάει για μέτρηση και αυτό το μικρό παραθυράκι που φαινόταν στον πελάτη ήταν μια διπλή τζαμαρία με καθαρή διάσταση 2,40. Οπότε εκεί η προσφορά που είχαμε δώσει στον πελάτη δεν είχε κάποια σχέση με τα μέτρα που τελικά έφερε ο τοποθετητής μετά τη μέτρηση που έκανε στο σπίτι του πελάτη. Γι' αυτό, χωρίς σωστές διαστάσεις, κάθε προσφορά είναι απλώς ενδεικτική. Πάμε στο δεύτερο λάθος, που ουσιαστικά δεν έχουμε κάποιες φωτογραφίες του χώρου. Οπότε εκεί δεν ξέρουμε αν υπάρχει κάποιο air condition, κάποιο calorifer, διακόπτες ή οποιοδήποτε άλλο εμπόδιο. Κι όμως αυτές οι μικρές λεπτομέρειες μπορεί να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο τοποθέτησης ή ακόμα και το σύστημα σκίασης που σας προτείνουμε. Τρίτο και σημαντικότερο, πολλοί πελάτες θεωρούν ότι η κουρτίνα ή το ρόλερ που θα διαλέξουν πρέπει να έχει ακριβώς τη διάσταση του ανοίγματος. Στην πραγματικότητα όμως, όταν δεν κάνουμε τοποθέτηση μέσα σε σοχή, χρειάζονται τα σωστά περιθώρια για να λειτουργούν όλα σωστότερα και να δείχνουν όλα πιο όμορφα. Οπότε, πριν έρθεις στο Decorama Home, Λεωφόρο Πεντέλης 43, φέρε αυτά τα 3 πράγματα. Μία φωτογραφία, 2 πρόχειρες διαστάσεις και όλες σου τις απορίες και έτσι θα πάρεις μια πρόταση που θα ταιριάζει πραγματικά στο δικό σου χώρο.